επιτυχία και σε όλους τους αθλητές. Τους ευχόμαστε καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία, τους ευχηθούμε. Νίκες πολλές. Δύναμη. Ευχόμαστε καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία. Κάθε επιτυχία σε όποια προσπάθεια κάνουν. Καλή επιτυχία. Θέλουμε να ευχηθούμε καλή επιτυχία στους αθλητές μας και να πάνε όλα καλά. Καλή επιτυχία για τα Special Olympics. Καλή επιτυχία σε όλες τις συμμετοχές. Να ασκήσουν όλα τα παιδιά. Θέλουμε να ευχηθούμε καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία! Καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία να έχουν. Καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία. Θέλω να τους ευχηθώ καλή επιτυχία. Να τους πω ότι είναι πάρα πολύ όμορφο αυτό που κάνουν. Good luck. Καλή επιτυχία. Εύχομαι στα παιδιά να πάνε και να αποδείξουν ότι οι Έλληνες έχουν ψυχή. Σας ευχόμαι στα καλύτερα. Θέλουμε medallia, να μας φέρετε medallia, παιδιά. Καλή επιτυχία. Εύχομαι καλή επιτυχία σε όλους τους αθλητές. Καλή επιτυχία. Κοίτα εκεί, έλα. Καλή επιτυχία! Καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία.